Για τους θεούς γενικά, για τη φύση τους, αφού είπαμε όλα αυτά τα πράγματα, πρέπει να τονίσουμε ότι οι θεοί δεν γεννιόνται. Αν δει κάποιος την θεογονία του Ησιώδου, θα πει μα θα γεννιόνται, εδώ πέρα λέει γέννησε. Άλλους μύθους πάλι συνευρέθηκε η τάδε μέσα εισαγωγικά αρσενική θεότητα με την τάδε θηλυκή θεότητα και γεννήσανε κάτι. Όσοι έχετε πάρει και μελετήσει το τελευταίο μου έργο, το μεγάλο λεξικό του Ευρωπαϊκού Πολυθεϊσμού, θα δείτε ότι στις περιγραφές, στα λίμματα εκεί που περιγράφονται οι θεοί, όπου λέει ότι είναι ιός του τάδε Θεού, θυγατέρα του τάδε Θεού, πατέρας του τάδε Θεού, μητέρα του τάδε Θεού, είναι όλα μέσα σε εγωγικά. Έτσι. Γιατί δεν έχουν ούτε θυγατέρες, ούτε ιούς, ούτε εγγόνια, ούτε τρισέγγωνα οι θεοί. Οι θεοί ήταν αεί και φυσικά θα είναι. Δεν έχουν γέννηση, είναι αμετάβλητοι και δεν πρόκειται ποτέ φυσικά να πεθάνουν, και φυσικά επειδή δεν πρόκειται να πεθάνουν δεν χρειάζεται να αναπαραχθούν, και αυτό έχει μια άλλη ανέρεση που χρειάζεται να κάνουμε παρακάτω, που θα την κάνουμε. Απλώς σημαντικό είναι να τονίσουμε, επειδή εμείς τι έχουμε πάθει τώρα, αυτοί που δημιούργησαν τον μονοθεϊσμό στην λεγόμενη αιχμαλωσία της Βαβυλώνας, την εποχή περίπου που εμείς εδώ με το Σόλωνα φτιάχναμε θέσμηση, αυτοί φτιάξανε ένα σύστημα που έπρεπε να το στρέψουν εναντίον όλου του υπολείπου κόσμου, θεωρώντας ότι έτσι θα διατηρήσουν την ταυτότητά τους. Επειδή στο βόρειο Ισραήλ οι αιχμαλωτιστέντες είχαν αφομοιωθεί, οι κατακτηθέντες είχαν αφομοιωθεί από τους Ασσυρίους. Άρα για να μην αφομοιωθούν αυτοί της νοτιού πλευράς, έπρεπε να φτιάξουν έναν αντιπολιτισμό και έναν αποκλεισμό από την επαφή με τους άλλους ανθρώπους. Έπρεπε να υπάρχει δηλαδή ένας αποκλεισμός αίματος, να μην εννοούνται με τους άλλους ανθρώπους που είναι μυαροί, που είναι άνθρωποι που κατοτικοί κτλ. Και δεν πρέπει να ακολουθείτε τίποτε από τα πολιτισμικά δεδομένα των άλλων. Δηλαδή, τι κάνουν οι άλλοι, φτιάχνουν αγάλματα, ωραία, απαγορεύεται να φτιάχνεις αγάλματα, το είπε ο Θεός. Οι άλλοι τρώνε τα πάντα και έχουν και κουζίνα και σεφ με τα σύγχρονα τα δεδομένα που ωραία, εσύ πρέπει να έχεις διαιτολογικές απαγορεύσεις, αυτό και εκείνο και το άλλο. Αυτό είχε σκοπό να φτιάξει μια ταυτότητα που δεν μπορεί να ενωθεί και άρα να αφομοιωθεί. Είναι μια ταυτότητα η οποία δεν συναλλάσσεται. Τίποτα. Λέει, θα επιβιώσω εγώ εις βάρος των άλλων. Και το πετύχανε βέβαια. Αυτοί εκεί φτιάξανε το μεγάλο νοσιούργημα που είναι η αντίληψη του Θεού ως προσώπου. Ότι είναι ένα αθάνατο ανθρωπάκι κάπου, το οποίο κυριαρχεί, είναι παντοδύναμο, έχει φτιάξει τον κόσμο εκ του μηδενός, άρα κάνει ό,τι θέλει με τον κόσμο, του ανήκει ο κόσμος, και αυτό το ανθρωπάκι μιλάει με τους αγαπητούς του. Κάποιος τους αγαπάει και κάποιος τους μισεί και τους κυνηγάει. Και τους σκοτώνει και τα παιδιά γιατί θύμωσε. Εκεί μπήκε η έννοια του προσώπου. Η έννοια αυτή δεν υπήρχε στους φυσικούς λαούς και δεν υπάρχει ακόμα και εκεί που δεν έχουν διασαλευθεί, δηλαδή στον Ινδουισμό, στο Συντοϊσμό, άμα πάτε στην Ιαπωνία, οι άνθρωποι ξέρουν τα κάμι ότι είναι θεοί. Δεν είναι αόρατα ανθρωπάκια παντοδύναμα. Είναι θεοί. Άρα και μη πρόσωπα. Το τονίζω αυτό γιατί κάποιοι άνθρωποι με το πρόσωπο θεωρούν, δεν ξέρω τι θέλουν να κάνουν, αλλά αυτό το βασικό που είναι κλειδί, ότι οι θεοί δεν είναι πρόσωπα, είναι όντα. Είναι όντα. Το όν είναι 1000 επίπεδα πάνω από το πρόσωπο. Είναι πληθύνσεις του όντως. Είναι όντα. Και τελειώνει εκεί. Δεν είναι πρόσωπα. Σε ένα λίμα λοιπόν στο λεξικό αυτό που σας είπα, στο απρόσωπο, πήρα
από ανθρώπους οι οποίοι είχαν μελετήσει τα θεολογικά και ήταν και στοιχειοδός, δηλαδή κάπου στα καλά τους και το ομολογούσαν αυτό, γιατί είναι το κλειδί στη θεολογία τη δικιά μας να καταλάβουμε ότι Θεοί δεν είναι πρόσωπα. Και επιλέξει λοιπόν το λίμα πρόσωπον, λέει βασική ιδιότης των Θεών, ως κατεχόντων το απόλυτον εύρος, ως παρουδενός περιοριζομένων και επίσης ως διουδενός μέσου δυναμένων να καθοριστούν ούτε καν για του εαυτού τους. Ο όρος δεν έχει στερητική έννοια, αλλά αντιθέτως δηλώνει όχι απλώς το μη εμπρόσωπον, αλλά το υπερπροσωπικόν. Δηλαδή, ό,τι έχει πρόσωπο, ό,τι είναι πρόσωπο, είναι περιορισμένο. Οι Θεοί είναι έξω από κάθε είδους περιορισμό. Γιατί οι άλλοι όμως κάνανε τον Θεό ανθρωπάκι πρόσωπο? Γιατί θέλανε να είναι περιούσι, αγαπητοί αυτού του ανθρωπακίου και να το χρησιμοποιήσουν κατά των άλλων ανθρώπων. Και για να το χρησιμοποιήσουν κατά των άλλων ανθρώπων έπρεπε να συναλλάσσονται με αυτό το αόρατο ανθρωπάκι, το παντοδύναμο, και να του μιλάνε. Και να τους μιλάει και με τη σειρά του αυτός. Και να τους δίνει οδηγίες και κατευθύνσεις. Αν οι Θεοί δεν είναι πρόσωπα, είναι κάπου πέρα και επικοινωνούν οι άνθρωποι με άλλα πράγματα για να επικοινωνήσουν με τους θεούς, που θα τα ερμηνεύσω παρακάτω. Και αυτό χαλάει τη θεοκρατική συνταγή, γιατί δεν μπορεί να μιλήσει ο Θεός στο κεφάλι του αρχιερέα, δεν μπορεί να μιλήσει στο κεφάλι του προφήτη, του κάθε παλαβού ξαφνικά σαλού που θα πεταχθεί και θα πει εμένα μου μιλάνε οι Θεοί, και δεν μπορεί να πει η έννοια της αυθαιρεσίας. Έτσι γιατί χθες μου μίλησε στον ιερό μου ο Θεός και ή ήταν η καιγόμενη βάτος ή μου δόθηκαν οι εντολές. Η προσέγγιση στη δική μας θρησκεία γίνεται με το απρόσωπο, με το θεϊκό διάλων διάβλων που θα δούμε παρακάτω. Οι Θεοί λοιπόν, επίσης να τονίσουμε ότι δεν έχουν φύλο. Εμείς έχουμε τον Απόλλωνα σερνικό στα αγάλματα, την Αφροδίτη θηλυκή, αλλά αυτό είναι για να βοηθηθούμε εμείς να κατανοήσουμε τη φύση της θεότητος καλύτερα. Αν ήταν άντρας ο Απόλλωνας και γυναίκα η Αφροδίτη και είχαν γεννητικά όργανα, σήμαινε ότι αυτοί πρέπει να αναπαράγουν το είδος τους και αυτό που θα βγει από την αναπαραγωγή θα ήταν κάτι που θα έχει γεννηθεί. Τι να γεννηθεί από το αγέννητο? Και γιατί να γεννηθεί? Για να αυξηθεί? Τι να αυξηθεί? Αφού είναι δεδομένο, οι Θεοί είναι ίσοι των οντικών λειτουργιών. Δεν αυξάνονται ούτε μειώνονται οι Θεοί. Πάμε παρακάτω. Αυτό είναι άλλη μεγάλη πληγή. Γιατί μπαίνει μια μεγάλη ερώτηση, μάλιστα και μας θαυμάζουν κιόλα, για μας είναι απλώς ένας συμβολισμός. Λέει, έχουν 6 θεές και 6 θεούς αυτοί. Μπράβο τους, ας πούμε, φεμινιστικά. Είναι γιατί έτσι πρέπει να είναι. Γιατί πρέπει να υπάρχει ισορροπία και τα αντίθετα, από τους δύο πόλους, κατά κανόνα είμαστε διαρχικοί εμείς στα δημιουργικά αίτια. Θερμό, κρύο, θηλυκό, αρσενικό κτλ. Και αυτά βγάζουν μια αρμονία και γεννάνε από εκεί. Μονόπατα δεν γίνεται τίποτα. Γι' αυτό το κάνουμε οι άνθρωποι εμείς. Γιατί έχουμε έναν υγιή συμβολισμό, τίποτα άλλο. Δεν θέλουμε να καταδείξουμε ούτε φεμινιστικά, πρόημα αυτά, ούτε πατριαρχικά, δεν υπάρχουν αυτά στα μυαλά τα δικά μας. Αυτά είναι κατασκευές της νεωτερικότητας, οι αντιλήψεις αυτές. Πάρα πολλοί ερευνητές βέβαια κάνουν το έγκλημα και προβάλλουν αυτά τα πράγματα στην αρχαιότητα και επανεισπράττουν βέβαια μέσω της αρχαιότητας τις ιδεολογίες και τις αντιλήψεις της νεωτερικότητας. Αλλά αυτό είναι μια αρρώστια πολύ διαδεδομένη που είναι πολύ δύσκολο κάποιος να την πολεμήσει. Κατά κανόνα έχουν και πτυχία αυτή και ο ένας αναπαράγει τον άλλον μέσω βιβλιογραφίας. Και από κάτω ο Κοσμάκης διαβάζει, χαρούμενος ότι διαβάζει κάτι έγκυρο και το αναπαράγει. Εμείς έχουμε 6 θεούς και 6 θεές, στο συμβολικό πάλι 12 γιατί είπαμε είναι 3 εκατομμύρια θεοί, δεν είναι 12 ιδιωτικές λειτουργίες. Απλώς έχουμε το 12 είναι ο αριθμός της πληρότητας, όπως είναι και οι 12 μήνες, όπως είναι και θα μπορούσε να ήταν 12 επί 2, 24 μήνες λόγω χάρη. Τα ζώδια είναι 12, θα μπορούσε να ήταν 24 και αυτά ή ξέρω εγώ 36. Είναι 12 γιατί το 12 είναι ο αριθμός της πληρότητας και όταν κάνουμε το κύκλο κατά κανόνα το κόβουμε σε 12 φέτες.
Για να δείξουμε ακριβώς είναι το πρώτο σχήμα που γίνεται ουσιαστικά όταν τραβήξουμε κάθε της και χιαστεί κτλ. Αυτό είναι το 12. Δεν περιορίζει, δεν κάνει τίποτα, είναι συμβολισμός. Και το 6 και 6 είναι πάλι ένα συμβολισμός. Τίποτα παραπέρα. Γιατί απλώς εμείς ξέρουμε γιατί μιλάμε. Μιλάμε για την αρμονία, ακριβώς. Οι θεοί λοιπόν δεν έχουν φίλο. Πάμε παρακάτω. Είπαμε ότι είναι επίσης υπερούσιοι. Τον υπερούσιο τίκτη, ξέρετε, στα χριστιανικά τα αυτά, των υπερούσιων. Αυτό είναι μια από τις εκατομμύρια κλοπές από το δικό μας τον κόσμο. Από κάπου το βρήκαν και το πήραν. Ποιο είναι υπερούσιο? Αν ήταν υπερούσιο με το δικό του σύμφωνα με τα δικά του δεδομένα, δεν θα μπορούσε καν ούτε να συλληφθεί, ούτε να γεννηθεί, ούτε τίποτε. Αλλά εντάξει, δεν του ενδιαφέρει. Κλέβαν, πέραν χειρόγραφα και γράφανε λέξεις. Οι θεοί μας είναι υπερούσιοι γιατί είναι πάνω από την ουσία του δικού μας κόσμου, της εκδήλωσης, που είναι αυτό που λέμε σήμερα ύλη μέσα εισαγωγικά. Που είναι μια μερικότητα της όλης ουσίας, χαμηλού επίπεδου. Η όλη ουσία βέβαια είναι του όντως, των θεών κτλ. Η ύλη δικιά μας είναι σε ένα χαμηλό επίπεδο, πιο βαρύ. Όλα είναι υλικά και το όντως όν είναι υλικό. Και όλα είναι και ενέργεια και το όντως όν είναι ενέργεια. Και η ύλη είναι ενέργεια και η ενέργεια είναι ύλη. Αυτές είναι άλλες παγιδεύσεις της σύγχρονης αντίληψης. Αλλά όταν λέμε ουσία, στη δική μας την θεολογία, εμείς εννοούμε ακριβώς την βαριά ύλη του εκδηλωμένου κόσμου. Και γι' αυτό οι θεοί μας είναι υπερούσιοι. Δεν είναι έξω από τον κόσμο, είναι απλώς έξω από την εκδήλωση. Να τονίσουμε επίσης ένα πολύ σημαντικό στοιχείο. Είναι πολλοί που το υπογραμμίζουν, αλλά εγώ παίρνω εδώ πέρα ένα του Πρόκλου, μια και είναι, εντάξει, μια αρκετά σεβαστή έτσι αυθεντία. Στα σχόλια στον Τίμεο, ε244-23 και ε245-20, για όσους ενδιαφέρονται να πάνε το βρούνε, υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη διατύπωση για τις διαφορετικές ποιότητες της ανθρώπινης ψυχής με την ψυχή των θεών, με το αυτό που είναι οι θεοί. Γιατί υπάρχει και αυτό. Κάποιοι θεωρούν ότι, όπως ο Καλιγούλας, ας πούμε, ότι θα πεθάνει ο Ρασιάς και επειδή ήταν πολύ μάγκας εδώ, θα γίνει θεός. Ποτέ δεν θα γίνει ο Ρασιάς θεός. Το καλύτερο που μπορεί να του συμβεί είναι αυτό που θα πούμε παρακάτω. Ο Πρόκλος λοιπόν γράφει σαφέστατα, πέραν κάθε παρερμηνίας, οι επιμέρους ψυχές έχουν προκύψει από άλλη διευθέτηση, δικές μας είναι οι επιμέρους ψυχές, και είναι εντελώς διαφοροποιημένες από τις θεϊκές. Η ψυχή μας δεν είναι ομοούσια με την θεϊκή. Πέραν πάσης παρερμηνίας και κάπως το λέει κτλ. Είναι σαφέστατοι άνθρωποι και μιλάνε καθαρά. Δεν είναι παρηγορητικό αυτό για μας που έχουμε μάθει να μας παρηγορούν, που λέει η παρηγορητική, τα αίτια του χριστιανισμού, που θα γίνει ανάσταση νεκρών κτλ. Όχι. Εμείς είμαστε ρεαλιστές. Μας ενδιαφέρει η αλήθεια, όχι η παρηγορία, πάση θυσία. Είμαστε θνητοί, το οποίο σημαίνει εφήμεροι. Αυτό που είναι αιώνιο θα πάει κάπου στο αιώνιο να αφομοιωθεί και το άλλο που είναι θνητό θα ανακυκλωθεί μέσα στα θνητά. Και τελειώνει εκεί η συζήτηση για εμάς. Έχουμε βέβαια σχολές, αντιλήψεις, ότι μία έφτακτη ψυχή δεν θα πεταχθεί σε ένα γενικό κάδο ψυχικού υλικού. Έτσι, η οικονομία κάνει, η φύση κάνει οικονομίες και το όν κάνει οικονομίες. Άρα μία τέλεια ψυχή θα επαναχρησιμοποιηθεί συντεταγμένη. Η άλλη θα πάει σε ένα κάδο για να ξαναζυμωθεί, ώστε να συνεχίσει το είναι να υπάρχει. Αυτό είναι πολύ καλό, γιατί αυτό είναι ο άνθρωπος και αυτή είναι η τραγικότητα του ανθρώπου. Νομίζει ότι είναι αιώνιος και είναι τίποτε, και ταυτόχρονα νομίζει ότι είναι τίποτε και ουσιαστικά είναι αιώνιος. Αλλά
Αυτό είναι ο βαθύ πράγμα το οποίο οι τραγωδοί το είχαν πιάσει, εμείς σήμερα μας ξεφεύγει. Το λέω αυτό γιατί μπαίνει το ερώτημα και τι μπορεί να κάνει ο άνθρωπος στη θεολογία αυτή που διατυπώνεται έτσι από τον Πρόκλο, αλλά και από άλλες σχολές, ας πούμε. Τι μπορεί να κάνει ο άνθρωπος, ας πούμε. Θα σβήσει στο μηδέν? Είπαμε, μην ανησυχείτε, δεν σβήνει στο μηδέν γιατί τίποτε δεν χάνεται. Θα πάει να παρκάρει κάπου και θα τον τραβάνει δαίμονες, θα πάει στην κόλαση ή στον παράδεισο και θα έχει αγγελάκια και νεογέννητα που πεθάναν στη γέννα και δεν προλάβαν να αμαρτήσουν και θα ζει με αυτά και θα του ψέλνουν οι άγγελοι. Όχι αυτό. Ή θα τρώει, ξέρω εγώ, πιλάφια με τις παρθένες της. Αυτά είναι για ανόητους ανθρώπους. Τίποτα αυτό δεν θα συμβεί. Ούτε θα υπάρξει τιμωρία. Τιμωρία είναι όταν το ίδιο που σου συμβαίνει όταν είσαι άθλιος. Ότι είχες δυνατότητες ως έλογοον να, το μαρτυράω τώρα τον όρο, να ομοιάσεις Θεό, δοτική, να ομοιάσεις στο Θεό, στους θεούς, θεείς, και εσύ ξόδεψες αυτή τη δυνατότητα με βλακίες, με μικρότητες και ανοησίες, αυτό είναι τιμωρία σου. Μπα σου συμβεί κάτι χειρότερο. Είσαι σαν μια μαζεράτη η οποία την πήρε κάποιος και την οδήγησε επί ένα μήνα συνεχώς με πρώτη ταχύτητα και με 20 χιλιόμετρα. Αυτό είναι, υπάρχει χειρότερο. Αυτό που ακριβώς επιδιώκει ο άνθρωπος στην ελληνική θρησκεία, στη δική μας παράδοση, είναι η ομοίωση Θεό. Δηλαδή να ομοιάσει. Δεν είμαστε η ίδια ουσία, άρα δεν μπορούμε να εξισωθούμε. Το μη ίδιο τι κάνει? Ομοιάζει. Ομοιάζει, λέει, αυτό ομοιάζει με εκείνο. Σημαίνει ότι δεν είναι ίδια πράγματα, απλώς είναι όμοιο. Μπορεί να το περάσουμε ότι είναι πολύ κοντά. Ο άνθρωπος, επειδή έχει το τμήμα του λόγου, έχει ένα κομμάτι του κόσμου των θεών μέσα του, από τα βιολογικά είδη εδώ που υπάρχουν, μπορεί να αγγίξει το κατόφλι των θεών. Μέχρι εκεί. Αυτό είναι μεγάλο πράγμα όμως στο επίπεδο του ανθρωπίνου είδους. Το να αγγίξεις την πόρτα των θεών. Πάμε παρακάτω τώρα.